Είναι το 32ο λεπτό. Στην παλιά που έκανε δεξιό θα το ξαναδείουμε, να ξαναβλέπουμε. Ο δεξιός Μακοχάφ πήγε να μπει στη φάση τώρα εδώ που βλέπετε ο Ρέινορ. Πέφτει με δύναμη απάνω ο Καλιτζάκης. Το ρίχνει στο έδαφος, οπωσδήποτε τον ρίχνει στο έδαφος. Και ο Λουτ Σόρενσεν, ο Δανός, δεν δίστασε να δείξει αμέσως το σημείο του πέναλτι. Και είναι ο Τόμ Χάτσισον στο πέναλτι. Επαναλαμβάνω ότι η φάση αυτή στο 32ο λεπτό ευκαιρία για τη Σουόνσι να προηγηθεί. Αν δεν τελικά είναι ο Τζέιμς, ο Ρόμπι Τζέιμς στο πέναλτι. Και ξεγέλασε τον Αμπαδιωτάη και η Σουόνσι στο 32 προηγείται 1-0 του Παναθηναϊκού εδώ στο Βέτσφιλντ. Ένας Παναθηναϊκός που θα έλεγα ότι έπαιξε με τη φωτιά και στο σημείο αυτό κάηκε. Μια και μέχρι στιγμής από τα πρώτα 30 λεπτά του αγώνα, ξανά το πέναλτι, έδειξε μια ητοπάθεια, έναν εκνευρισμό, ένα άγχος. Δεν προσπάθησε να καλμάρει το παιχνίδι, να κρατήσει την μπάλα. Αλλά θέλησε απλώς να μην δεχτεί γκολ, παίζοντας άτσαλα, ανοργάνωτα, James. Ο Λέγκ στο πλάγιο. Πολύ βαθιά παλιά που πήδησε ο Φίλιπς. Βγαίνει ο Μπατζετάκης πάνω στον Ρέινορ και είναι το 2-0. Φοβερό. Πριν συμπληρωθεί ένα λεπτό πρέπει να είναι ο Μπόιλ ο σκόρερ. Όχι ενώ ο αρχηγός, ο Μέλβιλ. Στο πλάγιο που κτύπησε ο Λέγκ έγινε η σέντρα. Πήγε να απομακρυνθεί παραβιάνει ο Μπατζετάκης πάνω στον Ρέινορ και πέφτει από την άλλη πλευρά ο Μέλβιλ και κάνει το 2-0. Ακριβώς το 46. Ο Παναθηναϊκός δέχεται στο ξεκίνημα του δευτέρου μηχρόνου ένα δεύτερο γκολ. Ο Κόλεφ. Πρεσάρουν οι Οαλοί. Η παλιά του Χατζιαθανασίου. Ελέγχεται από το Μέλβιλ. Χέρι κάνει ο Καλατζής. Όχι, λέει ο διαιτητής, κάνει το σούτ ο Καλατζής, κάνει την μπάλα, Τρομολεβίνακας και ο Δημόπουλος κάνει το 2-1. Προηγουμένως έγινε ένα χέρι. Στην προσπάθεια το Καλατζής να κοντράρει την μπάλα με την κόντρα από τον, με τον μάλλον Χαφ. Έγινε ξανά η φάση. Πάει να διώξει την μπάλα ο Χάφ, η μπάλα χτυπάει στο χέρι του Καλατζή. Ο διαιτητής λέει παίζεται, ο Καλατζής θα κάνει το σούτ, διώχνει προς τα πλάγια ο Μπρέση και ο Δημόπουλος κάνει το 2-1 στο 50. Δηλαδή 5 λεπτά μετά το ξεκίνημα δεύτερου μηχρόνου το σκορ γίνεται 2-1. Στο 66 αυτό. 21 λεπτά στο δεύτερο μήχρονο, ο Σουόνς Παναθηναϊκός 2-1. Ο Χάτσισον στο κόρνερ. Από την άλλη πλευρά. Έξω από την περιοχή. Παλιά του Ρέινορ. Είναι το 3-1 για τη Σουόνσι από τον Ρέινορ, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, από τον Μέλβιλ, από τον αρχηγό. Το 3-1 στο κόρνερ που χτύπησε ο Χάτσισον. Ξαναδεί τη φάση. Κοιτάξτε, στο κόρνερ του Χάτσισον προσπαθεί να απομακρυνθεί η μπάλα. Απομακρύνεται κάπως. Έρχεται ξανά την άλλη πλευρά. Τη γυρίζει ο Ντόρια και ο αρχηγός της Σουόνσι, ο Μέλβιλ, κάνει το 3-1 στο 62. Μπαλιά του Κόλεφ προωθημένη για τον Σαραβάκο που βαίνει μες στην περιοχή. Ο Σαραβάκος και ανατρέπεται. Και ανατρέπεται, ο διαιτητής κοιτάζει τον επόπτη και δίνει πέναλτι. Προς στιγμήν φάνηκε ο διαιτητής ότι κάπου αφέβαλε, κάπου
Δεν ήξερε αν είναι μέσα στην περιοχή. Όχι, φάνηκε καθαρά ότι είναι στην περιοχή. Κοιτάξτε ξανά. Είναι απ' έξω. Τελικά είναι απ' έξω. Γι' αυτό κοίταζε τον επόπτη. Τελικά δίνει πέναλτι ο Λούντου. Πράγμα που δεν αρέσει του αλλούς. Και ο Σαραβάκος είναι στο πέναλτι και κάνει το 3-2. Ένα παιχνίδι με 5 γκολ, χαμηλό, χαμηλής ποιότητας, χαμηλό επίπεδου, αλλά με 5 γκολ. Στο 72. Λοιπόν, 3-2 παραλαμβάνω υπέρ της ουαλικής ομάδας το σκορ αυτή τη στιγμή. Η μπαλιά του Μπρέση, ο Γιωργαμλής για τον Σαραβάκο που δεν είναι offside τη φορά, όχι βέβαια δεν είναι. Να ο Σαραβάκος να έχει ευκαιρία να γίνει το 3-3 και γίνεται το 3-3 στην εκπνοή του αγώνα από τον Σαραβάκο. Ο Σαραβάκος ακριβώς το 89 και κάτι θα λέγαμε κάνει το 3-3 και δίνει την πρόκληση στον Παναθηναϊκό και έτσι δεν θα υπάρξει παράταση. Δεν θα υπάρξει μια άλλη μείωρη αγωνία για τους ομάδες του Παναθηναϊκού που είναι εδώ πέρα στο Βέλτφιλντ. 3-3 ακριβώς στην εκπνοή του αγώνα. Την παλιά αυτή είδατε πως πέρασε ο Σαραβάκος, βγήκε ο Μπρέση να του κόψει το δρόμο. Κοιτάξτε ξανά, ο Σαραβάκος φεύγει, μπαίνει μες στην περιοχή, βγαίνει ο Μπρέση, περνάει την μπάλα, προσπαθεί να την περάσει πάνω από τον τερματοφύλακα, τα καταφέρνει αφού η μπάλα προηγουμένως μάλιστα αναπήδησε και στην πλάτη του Μπρέση και στο 89 και κάτι γίνεται το